Καλώς ήρθατε στη Yoga Nidra. Φτιάξτε ένα άνετο περιβάλλον και επιλέξτε μια θέση κατά προτίμηση ξαπλωτή. Απλώνω τα χέρια μου, τα ανοίγω στο πλάι, με τις παλάμες να κοιτάνε προς τα πάνω. Ανοίγω τα πόδια μου και τα αφήνω ελεύθερα. Ο αυχένας μακρύς. Χαμηλώνω αν θέλω τα βλέφαρα ελαφρά ή κλείνω τελείως τα μάτια αν είμαι έτοιμη και αρχίζω να παρατηρώ την αίσθηση του σώματός μου στα σημεία που εφάπτεται με το κρεβάτι, με το υπέδαφος. Νιώθω αυτή την αίσθηση λοιπόν και αρχίζω να παρατηρώ την αναπνοή μου. Πώς είναι σήμερα η αναπνοή, πώς είναι αυτή τη στιγμή. Χωρίς να κρίνω, εστιάζω για λίγο στην αναπνοή μου. Και αρχίζω να παρατηρώ το σώμα, την κάθε μου αίσθηση. Απλά σκανάρω, μένω ανοιχτή, δεκτική και αφουγκράζομαι τις αισθήσεις του σώματος. Στρέφω την προσοχή μου στη φωνή που ακούω και με καθοδηγεί. Αυτή θα είναι η άγκυρά μου. Από εδώ και πέρα διατηρώ την ακινησία στο σώμα μου, έχοντας την επίγνωσή μου στραμμένη πάνω του. Αλλά ακόμη και αν το σώμα σε κάποια φάση κινηθεί, δεν κρίνω, απλώς παρατηρώ. Και παρατηρώ αν κάτι με παίρνει από το τώρα και απαλά κάθε φορά επαναφέρω την προσοχή μου στο σώμα μου, στην αναπνοή, στη φωνή. Δεν προσπαθώ να χαλαρώσω. Αφήνω τη φωνή να με καθοδηγεί. Δέχομαι, επιτρέπω ό,τι κι αν είναι αυτό που συμβαίνει, χωρίς να κρίνω. Και τώρα ξεκινώντας, μπορούμε να πάρουμε μια στιγμούλα να βολευτούμε λίγο καλύτερα. Αν μπορείς να νιώσεις 5 με 10% πιο άνετα εκεί που είσαι. Κάποιες μικρές προσαρμογές ίσως. Η επίγνωσή μας είναι πάντα ξύπνια και γνωρίζει την τέλεια απόκριση σε κάθε περίσταση. Γι' αυτό το λόγο επιβεβαιώνουμε την παρακάτω απόφαση στην αρχή της πρακτικής μας. Παραμένω συνειδητά παρούσα, διατηρώ την επίγνωσή μου και καλωσορίζω κάθε αντίληψη, ερέθισμα, αίσθηση ως έναν οδηγό που με επαναφέρει κάθε φορά στον πυρήνα του πραγματικού μου εαυτού. Και τώρα νιώσε και επιβεβαίωσε αυτή την απόφαση ως δική σου, καθώς την επαναλαμβάνεις άλλη μία φορά από μέσα σου με τα λόγια μου. Παραμένω συνειδητά παρούσα, διατηρώ την επίγνωσή μου και καλωσορίζω κάθε αντίληψη και αίσθηση ως έναν οδηγό που με επαναφέρει κάθε φορά στον πυρήνα του πραγματικού μου εαυτού. Και αν νιώσω την ανάγκη να κοιμηθώ, ενεργοποιώ απειροελάχιστα χέρια, πόδια, μικρά δαχτυλάκια, ποδιών, και να θέλω να τα σηκώσω, χωρίς όμως να ξεκολλήσω το πόδι από το κρεβάτι. Προκαλώ μια μικρή ένταση και μετά τα απελευθερώνω ξανά. Αν κοιμηθώ δεν πειράζει. Το ασυνείδητο μέρος του εαυτού μας θα κάνει τη δουλειά του. Αλλά αν μπορέσω και δεν κοιμηθώ, είναι ακόμη καλύτερα. Και πάρε τώρα μια στιγμή να βρεις και να επιβεβαιώσεις μια βαθιά πρόθεση που ζει μέσα σου τώρα.
μια ευχή, μια επιθυμία, ίσως για τον εαυτό σου ή για ένα αγαπημένο σου πρόσωπο. Ίσως για υγεία, για θεραπεία, για ηρεμία, για ό,τι είναι αυτό που χρειάζεσαι. Αλλά διατύπωσε την επιθυμία αυτή στον ενεστώτα ως ένα αληθινό γεγονός, όπως είμαι απολύτως υγιής. Βρήκα την ισορροπία μου. Έχω απόλυτη ηρεμία. Βιώνω χαρά. Ό,τι είναι αυτό που θέλεις εσύ σαν επιθυμία να θέσεις αυτή τη στιγμή σαν πρόθεση για την πρακτική. Και τώρα ας απλώσουμε την επίγνωσή μας σαν χάδι σε ολόκληρο το σώμα. Στην αρχή στρέφω την προσοχή μου στο δεξί μου χέρι. Βραχίωνα, πύχη, καρπό, παλάμη, δάχτυλα. Όλο το δεξί χέρι. Μετά στρέφω την προσοχή μου στο αριστερό μου χέρι. Βραχίωνα, πύχη, καρπό, παλάμη, δάχτυλα. Και στα δύο χέρια μαζί όλη η προσοχή μου. Τώρα φέρνω την επίγνωσή μου στο δεξί μου πόδι. Γλουτός, μυρός, γόνατο, γάμπα, τέρνα, πέλμα, δαχτυλάκια. Και τώρα στο αριστερό μου πόδι. Αριστερός γλουτός, μυρός, γόνατο, γάμπα, πτέρνα, πέλμα, δαχτυλάκια. Και τώρα φέρνω την επίγνωσή μου και στα δύο πόδια μαζί. Φέρνω την επίγνωσή μου τώρα στην πλάτη. Την αριστερή ομοπλάτη, την δεξιά ομοπλάτη και σε ολόκληρη την πλάτη. Το πίσω μέρος του κεφαλιού και στον αυχένα. Και τώρα φέρνω την επίγνωσή μου στο μπροστινό μέρος του κορμού, στο θώρακα, στην κοιλιακή χώρα, στα πλαϊνά του κορμού και σε ολόκληρο τον κορμό. Και τέλος φέρνω την επίγνωσή μου στο πρόσωπο, μάτια, στόμα, σαγόνι, ολόκληρο το κεφάλι. Νιώθω ολόκληρο το σώμα μου σαν αίσθηση που ακτινοβολεί, που πάλεται. Και τώρα παρατηρώ την αναπνοή, τη φυσική ροή του αέρα στα ρουθούνια, τον τρόπο που κινείται μαλακά η κοιλιά και ο θώρακας. Νιώθω με κάθε εισπνοή μου να γεμίζω ενέργεια και με κάθε εκπνοή να διώχνω όλη την ένταση και το άγχος. Εισπνέω και γνωρίζω ότι εισπνέω. Εκπνέω και γνωρίζω ότι εκπνέω. Εισπνέω και αισθάνομαι ότι εισπνέω. Εκπνέω και αισθάνομαι ότι εκπνέω. Και νιώσε το σώμα σαν να αναπνέει από μόνο του.
και πάρε μέρος κι εσύ, σαν να έμπαινες σε ένα ρέμα, σε μια ροή. Νιώσε την αναπνοή. Πλήρης εισπνοή και πλήρης εκπνοή. Και νιώσε πώς συμμετέχει όλο το σώμα. Ρέο μαζί με την αναπνοή. Και βυθίζομαι όλο και περισσότερο στο κρεβάτι, στο στρωματάκι και αφήνω τη γη να πάρει ό,τι δεν με εξυπηρετεί πια. Ενώ ταυτόχρονα γεμίζω από πάνω, από τον ουρανό, με θετικότητα. Γεμίζω ευγνωμοσύνη. Κάθε εισπνοή με γεμίζει. Κάθε εκπνοή αδειάζει ό,τι δεν χρειάζεται πλέον. Και συνέχισε να νιώθεις το σώμα σου βαρύ. Νιώσε την επιφάνεια πάνω στην οποία βρίσκεται το σώμα και επέτρεψέ του να αφαιθεί τελείως πάνω στην επιφάνεια αυτή. Αισθήσεις βαρύτητας, γείωσης, σώμα βαρύ. Και μετά νιώσε το αντίθετο, ελαφρύτητα. Νιώθεις ελαφριά, σαν να ύπτασε. Και μετά νιώθεις ξανά το έδαφος, το στρώμα κάτω σου. Να στηρίζεσαι, να είσαι ασφαλής. Μπορείς να καλωσορίσεις και τις δύο εμπειρίες στην επίγνωσή σου ταυτόχρονα. Βάρος και ελαφρύτητα. Και νιώσε πάλι ολόκληρο το σώμα, όλες τις αισθήσεις και τα συναισθήματα και την κίνηση της αναπνοής. Με την εισπνοή η κοιλιά ανεβαίνει, με την εκπνοή υποχωρεί ξανά και ίσως τώρα νιώθεις και την αίσθηση της ενέργειας σε όλο σου το σώμα. Και τώρα προχώρα στο στήθος ή στο κέντρο της καρδιάς και νιώσε την αίσθηση της αγάπης και της συμπόνιας που μας έρχεται, που αναδύεται όταν νιώθουμε την καρδιά ανοιχτή και ζωντανή, ζεστή και τρυφερή. Θυμήσου φορές που ένιωθες αγάπη. Θυμήσου έναν φίλο, έναν εραστή, ένα παιδί. Φέρε το στη θύμησή σου μαζί με όλα τα συναισθήματα της γλύκας, της αγάπης, της ευγνωμοσύνης, της καλοσύνης, της αγαλίασης και άφησε τα όλα αυτά να σε κατακλείσουν. Αν μπορούσες να εντοπίσεις που νιώθεις τα συναισθήματα αυτά στο σώμα σου. Και μετά τα αντίθετά τους, όταν νιώθεις σφίξιμο, επίκριση, μη αποδοχή, ακόμη και μίσος ή αποξένωση. Που ζουν αυτά τα συναισθήματα στο σώμα σου. Πού θα τα ένιωθες και μπορείς να τους επιτρέψεις να έρθουν χωρίς να αντιστέκεσαι. Και να αλλάξουμε μετά μεταξύ αυτών των δύο αντίθετων, όταν νιώθεις πολύ αγάπη, ευγνωμοσύνη, αγαλίαση και όταν νιώθεις μόνο επίκριση, κατάκριση, όταν ζορίζεσαι. Και νιώσε την καρδιά. Πόση ανοιχτωσιά μπορείς να νιώσεις στην καρδιά σου όταν νιώθεις αγάπη και αγαλίαση και πόσο μπορεί να σφίξει η καρδιά σου όταν νιώθεις το αντίθετο. Και μπορείς να καλωσορίσεις αυτά τα αντίθετα συναισθήματα ταυτόχρονα. Για μια στιγμή κάνε λίγο πίσω, σαν να ήσουν η επίγνωση, η άχρονη παρουσία,
ή το μέρος όπου όλα αυτά τα συναισθήματα αναδύονται. Και μπες μέσα στα συναισθήματα και νιώσε τα. Και μετά ξανακάνε πίσω από τραβήξου και παρατήρησέ τα. Νιώσε τη διαφορά του να μπαίνεις μέσα στο συναίσθημα και μετά να κάνεις πίσω και να έχεις επίγνωση του συναισθήματος. Και πώς είναι όταν νιώθεις πολύ ξεκάθαρο, όταν το μυαλό σου είναι πεντακάθαρο και νιώθεις διαίσθηση. Και αντίθετα όταν νιώθεις μπερδεμένη, χαμένη σε ομιχλώδες τοπίο. Μπορείς να μετακινηθείς μεταξύ αυτών των δύο καταστάσεων της συνείδησης, από τη μία διάβγεια του νου και από την άλλη σύγχυση. Μπορείς να τους επιτρέψεις να προκύψουν στην επίγνωσή σου, καλωσορίζοντας ό,τι είναι παρόν αυτή τη στιγμή. Αν νιώθεις διάβγεια, επιβεβαίωσε νιώθω διάβγεια. Αν όχι, νιώθω σύγχυση. Αν νιώθεις χαλαρή, νιώθω χαλαρά. Αν όχι, νιώθω άβολα. Αλλά μπες μέσα στο συναίσθημα και την εμπειρία και μετά ξαναβγες και παρατήρησε σαν κύμα που έρχεται και φεύγει. Ό,τι υπάρχει αυτή τη στιγμή το νιώθω, το επιβεβαιώνω και μετά αποτραβιέμαι και το παρατηρώ. Ό,τι και αν κινείται μέσα σου, σαν συναίσθημα, αίσθηση, σκέψη, κάν το ρήμα. Ας πούμε, ζεσταίνομαι, το νιώθεις στο μυαλό σου πρώτα και μετά το αφήνεις μέσα του λαιμού σου να πέσει στην καρδιά σου και να το νιώθεις στην καρδιά σου για μια στιγμή και μετά να διαλυθεί στην καρδιά σου και να το ελευθερώσεις. Το ζεσταίνομαι θα γίνει μετά ζέστη. Αν υπάρχει κάτι άλλο, κάποιο άλλο συναίσθημα, ας πούμε φοβάμαι, μπορείς να το νιώσεις στο μυαλό σου, να το αφήσεις να πέσει μέσω του λαιμού σου στην καρδιά σου, να το νιώθεις στην καρδιά σου για μια στιγμή και μετά να διαλυθεί στην καρδιά σου και να απελευθερωθεί. Το φοβάμαι θα γίνει φόβος. Θα αποκοπείς εσύ από το συναίσθημα. Μπορείς να συνεχίσεις με υπόλοιπες αισθήσεις ή συναισθήματα που είναι παρόντα αυτή τη στιγμή ή αυτή την περίοδο, ώστε να τα αποδεχθείς και μετά να τα αφήσεις να διαλυθούν και να αποκοπείς από αυτά. Μπορεί να είναι αγχώνομαι. Το δέχομαι, το αφήνω να πέσει μέσα στην καρδιά μου. Και μετά εκεί διαλύεται, μεταβολίζεται και γίνεται ένα απλό ξένο άγχος. Συνέχισε με ό,τι σε απασχολεί αυτό το καιρό. Και μπορεί αφού διαλύσεις τα πάντα και αποδεσμευτείς από τα πάντα, να νιώσεις μια αίσθηση ότι δεν υπάρχει τίποτα να κάνεις αυτή τη στιγμή. Όλα μοιάζουν ολοκληρωμένα. Και το αντίθετό του μπορεί επίσης να ισχύει. Υπάρχουν πράγματα να κάνεις, πράγματα να ολοκληρώσεις. Αλλά υπάρχει αυτή η αίσθηση του ό,τι και αν κάνω ή ολοκληρώσω, δεν θα με κάνει καλύτερο από ό,τι είμαι τώρα.
Και αν προκύψει και το αντίθετό του πρέπει να κάνω για να είμαι καλύτερος, ας είναι και αυτό. Ας είναι και τα δύο παρόντα, δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα ή πρέπει να κάνω κάποια πράγματα. Και νιώσε την επίγνωσή σου να απλώνεται πάνω σε αυτές τις αισθήσεις ή πεποιθήσεις. Και νιώσε και για μια στιγμή ότι δεν υπάρχει κάτι που πρέπει να γνωρίζω. Μπορώ απλά να είμαι εδώ αυτή τη στιγμή. Και αν αναδυθεί και το αντίθετο, υπάρχει κάτι που πρέπει να γνωρίζω, κάποια πληροφορία που πρέπει να μάθω, ας είναι και αυτό παρόν. Τίποτα δεν χρειάζεται να γνωρίζω και μπορεί και κάτι να χρειάζεται να γνωρίζω. Και νιώσε τον εαυτό σου σαν την άχρονη παρουσία μέσα στην οποία προκύπτουν αυτά τα δύο. Τίποτα να κάνω, κάτι να κάνω. Τίποτα να γνωρίζω, κάτι να γνωρίζω. Μόνο η αίσθηση της παρούσας στιγμής άχρονη και ανοιχτή, όπου όλα μπορούν να αναδυθούν αντίθετα, μέλλον, παρελθόν, χαρά, λύπη. Ό,τι προκύπτει είναι καλοδεχούμενο. Και σε μια στιγμή, ίσως μαζί με την εισπνοή, άφησε τα μάτια σου να ανοίξουν. Άσε τον εξωτερικό κόσμο να σε πλημμυρίσει. Και μετά με την εκπνοή άφησε τα πάλι να κλείσουν. Και νιώσε τον εσωτερικό κόσμο με όλες σου τις αισθήσεις. Και για μερικές φορές επανέλαβα εισπνοή, ανοίγω μάτια, νιώθω τον κόσμο, εκπνοή, κλείνω μάτια, αισθάνομαι το μέσα μου. Νιώσε τον εαυτό σου σαν την επίγνωση, όπου καθώς ανοίγουν τα μάτια όλα έρχονται. Αλλά όταν κλείνω τα μάτια, πάλι η άχρονη παρουσία είναι εκεί και έρχονται άλλες αισθήσεις και εικόνες. Ανοίγω τα μάτια, κλείνω τα μάτια, η επίγνωση είναι πάντα εκεί. Και ίσως τώρα, αυθόρμητα ή και όχι, μπορείς να επανέλθεις στην πρόθεση της καρδιάς σου, στην επιθυμία που έθεσες στην αρχή για θεραπεία, φώτιση, απελευθέρωση, οτιδήποτε. Αλλά νιώσε το σαν κάτι που είναι ήδη ολοκληρωμένη πραγματικότητα. Είμαι ήδη υγιής, νιώθω ήδη απόλυτη ηρεμία, έχω ήδη αποβάλει ό,τι δεν με εξυπηρετούσε πλέον. Νιώσε το τώρα σαν πραγματοποιημένο, ως αλήθεια. Και σε λίγο, καθώς ανοίγεις τα μάτια σου και επιστρέφεις στον κόσμο, νιώσε πως όλος ο κόσμος ξυπνάει μέσα σου, όπως το πρωί που ξυπνάς. Ανοίγεις τα μάτια και ο κόσμος εμφανίζεται στην επίγνωσή σου. Όπως αντίστοιχα όταν πέφτεις να κοιμηθείς, κλείνεις τα μάτια και ο εσωτερικός κόσμος ανοίγεται στην επίγνωσή σου. Κάθε τόσο όταν είσαι ξύπνια, κάνε λίγο πίσω από ό,τι συμβαίνει. Απελευθέρωσέ το ώστε να είναι όπως είναι και νιώσε σαν την άχρονη παρουσία που είσαι πραγματικά, μέσα στην οποία εμφανίζονται και διαλύονται τα πάντα. Έρχονται και φεύγουν, αναδύονται και αποσύρονται. Αυτή είναι η πρακτική της γιογκανίτρας στη ζωή που μπορείς να την πάρεις μαζί σου στην καθημερινότητά σου, να τη θυμάσαι και να την εφαρμόζεις. Ο εαυτός σου είναι ο χώρος της επίγνωσης και όλες οι αισθήσεις, εικόνες, σκέψεις αναδύονται και μάλιστα η επίγνωση γνωρίζει πάντα ποια είναι η σωστή απόκριση σε κάθε περίσταση. Και σιγά σιγά βαθαίνω την αναπνοή μου, τεντώνω τα χέρια ψηλά πίσω από το κεφάλι, ασμουριέμαι, τεντώνομαι στο δικό μου ρυθμό, ενεργοποιώ το σώμα μου,
σαν μόλις να ξύπνησα και επανέρχομαι στο εδώ και στο τώρα.